Είναι η διάθεσή μας. Τέρμα, σωστά. Καλησπέρα, έτσι είναι. Καλησπέρα. Γεια σας. Με πάρα πολύ καλή διάθεση, ωραίο καιρό. Καλοκαιρινή, Λοιπόν, έτσι, ναι, ζεστούλες, ωραίες, ωραία ατμόσφαιρα, ωραία, πολύ ωραία βράδια. Που τα βράδια απαιτούν 2. Καλά τα λέω. Καλά. Λοιπόν, γραφεία Παπουλίδης, γραφεία σοβαρών γνωριμιών. Χρόνια κοντά σας, χρόνια με τηλεοπτική παρουσία. Ακόμα μια εκπομπή μετά πόσες χίλιες και εκπομπές έχουμε κάνει. Λοιπόν, εμείς είμαστε πάρα πολύ καλά. Ξέρετε, τα γραφεία μας είναι ανοιχτά όλο το καλοκαίρι. Να πούμε, δεν κλείνουμε καθόλου. Προετοιμάζουμε και το έδαφος για τα ραντεβού, για όλα, έτσι. Εσείς έρχεστε κανονικά. Κάνετε κανονικά την εγγραφή σας. Εμείς ετοιμάζουμε ήδη τα ραντεβού σας με το που έρχεστε. Με το που κάνετε την εγγραφή σας, ήδη προετοιμάζουμε το έδαφος που λέμε. Ξεκινάτε άμεσα τα ραντεβού σας. Είμαστε εδώ. Μην το καθυστερείτε. Η ζωή μας είναι γνωριμία. Η ζωή μας είναι να βρούμε τον άνθρωπο που μας ταιριάζει. Και το άλλο μας μισό, το άλλο μας ολόκληρο που λέω πάντα. Λοιπόν. Ναι, έχει γίνει σλόγγαν αυτό. Τόσα χρόνια που το λέω. Μα δεν ψάχνουμε μισά πράγματα. Ολόκληρα θέλουμε. Ολόκληρα θέλουμε. Να στείλουμε τα χαιρετίσματά μας στον κόσμο που μας βλέπει, που πολλές φορές μας λένε ότι μας κάνετε παρέα, μας κάνετε συντροφιά τα βράδια και αυτά. Και να κρατάμε και τα ονόματά τους. Ναι, να τους λέμε, να τους λέμε, ναι. κάθε εκπομπή. Πάλι προχθές μια κυρία μου λέει: εγώ δεν βλέπω σύριαλ, δεν βλέπω τίποτα. Μου κάνετε παρέα εσείς, μου κάνετε συντροφιά. Ναι. Ευχαριστούμε πραγματικά. Ξέρετε, είναι αυτά τα ωραίες κουβεντούλες, τα ρόλαγάκια που ακούμε και δεν ξέρετε πόσο δύναμη μας δίνουν. Ναι, πραγματικά. Δεν έχετε ιδέα. Σου δίνει τρομερή δύναμη. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ και στους γονείς. Στους γονείς, Πάντα το λέω και θα συνεχίσω να το λέω. Πραγματικά ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε. Βλέπετε ότι πραγματικά γίνεται απίστευτη δουλειά. Τώρα ρολάρει τόσο πολύ. Γίνεται χαμός, δεν ξέρω, είναι και διάθεση έτσι καλοκαιρινή αυτό. Ναι. Γίνεται, βρίσκουν αμέσως, είναι πολλοί που συστήνουν οι γονείς σε άλλους γονείς. Εμένα η κόρη μου βρήκε. Πολύ. Έλα, πήγαινε και εσύ τη δικιά σου, γίνεται χαμός πραγματικά. Μα πόσοι γονείς φέρανε κόρες, την τελευταία περίοδο φέρανε κόρες. Ναι. Σου λέω το κορίτσι μου που είναι 30, είναι 32, είναι 35, 38, 40. Ναι. Βρήκανε πολύ εύκολα και σου λέει γιατί δεν πήγαινε ρε παιδάκι μου τόσο καιρό σε ένα γραφείο. Γιατί δεν πήγαινα στα Παπουλίδη, στην Έλενα εδώ πέρα, να μου βρει κάτι τελειώνει υπόθεση και ταλαιπωρήθηκα. Σου λέει τόσο καιρό ταλαιπωρούμε. Και να το σκεφτώ από την αρχή να πάω σε ένα γραφείο, να τελειώνει υπόθεση, να πάρω τις προτάσεις με έτοιμους ανθρώπους, με ανθρώπους που πραγματικά μου ταιριάζουν και όχι τι να είναι, να ψάχνουν σαν τυφλά. Ναι, Πόσους μας έχουν πει αυτό. Ναι. Και πόσοι γονείς που βρήκαν το πάνε σε άλλους γονείς. Και λέει: η κόρη μου βρήκε από εκεί. Εσείς λέτε, γιατί λέει το παιδεύετε, γιατί δεν πάτε να τελειώνει υπόθεση στο Παπουλίδη. Και με τη γειτόνισσα απέναντι, την πλάκα. Παιδιά, έχουμε ακούσει τόσες ιστορίες ειλικρινά. Δηλαδή, ο ένας μας συστήνει στον άλλον. Πραγματικά γίνεται εντάξει. Και εμείς όμως γίνεται τρομερή δουλειά, είμαστε από πάνω πραγματικά. Οι ηλικίες αυτές βρίσκουν πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ εύκολα. Για πλάκα. Είναι φοβερό και μία μανούλα συγκεκριμένα μου είχε πει: αχ, Έλενα, μου λέει πραγματικά, μου λέει, αν το είχα έτσι τόσο απλό στο μυαλό μου, θα είχα έρθει πάρα πολύ πιο νωρίς. Αυτό είναι, ο καθένας το έχει λίγο στο μυαλό του διαφορετικά. Εγώ να πω ότι δεν είναι τίποτα. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή και είναι και ωραία η διαδικασία. Εμείς στο γραφείο δεν το λειτουργούμε. Μην έχετε στο μυαλό σας, αλλά παλιακά. Έτσι, τύπου Βασιλιάδου, καμία σχέση. Είμαστε πολύ μοντέρνοι σαν άνθρωποι. Και να το τονίσουμε αυτό, Έλληνα, όμως διακόπτω. Αυτό πρέπει να το ξαναπούμε και σε άλλη εκπομπή. Γενικά, εμείς δεν προετοιμάζουμε, να ξέρετε, τις εκπομπές. Δεν έχουμε σκαλέτα, δεν έχουμε τίποτα. Τίποτα. Και τη μουσική ακόμα ο Δημήτρης ο Βασιλιάδης μας βάζει, ο σκηνοθέτης μας πάνω, τον ευχαριστούμε πάντα. Βγαίνουμε στην εκπομπή, να ξέρετε πάντα, έτσι όπως είμαστε πριν, δεν έχει προετοιμαστεί τίποτα, δείτε χαρτιά, δείτε τίποτα. Μας βγαίνει αυτό με το ταινί, το μόνο που έχουμε γράψει είναι οι αγγελίες των μελών μας, των καινούργιων μελών που έχουν γραφτεί το τελευταίο διάστημα, να ξέρετε. Μόνο αυτό έχει γραφτεί στην εκπομπή. Και μας βγαίνει πάντα τόσο ωραία. Καλά, σε εκπομπή έχω βρει το συνεταιράκι μου, δεν υπάρχει. Ό,τι καλύτερο τηλεοπτικά έχω συναντήσει ποτέ σε όλη την τηλεοπτική μου καριέρα, πραγματικά. Αλλά είμαστε και πολύ κοντά στον άνθρωπο, στη σκέψη μας, σε πολλά πράγματα. Ναι. Και έτσι το τηλεοπτικό μας ήταν πολύ πιο εύκολο να βγει αβίαστα, χωρίς καμία απολύτως σκαλέτα. Είσαι δικός μου Παπουλίδης, νομίζω. Ναι. Και Έλενα. Να πούμε ότι αυτό που λέγαμε πριν, μην το σκέφτονται και το κάνουν πολύ βαρύ στο κομμάτι. Γιατί έρχεται ο κόσμος, λέει, το σκεφτόμουν πώς θα είναι τώρα γραφείο, συνοικισίων, λέει, πραγματικά και σας καταλαβαίνω απόλυτα. Δεν είναι καμία σχέση έτσι όπως το φαντάζεστε. Ναι. Καμία σχέση.
Είναι πολύ ελεύθερα τα πράγματα. Είναι πώς γνωρίζεστε έξω από κάποιον φίλο σας που σας συστήνει σε μια φίλη του ή σε έναν φίλο του. Είναι ακριβώς δύο πράγματα. Είναι πολύ ελαφριά τα πράγματα. Έρχεται κόσμος εδώ πέρα που είναι όλων των ηλικιών που δεν το σκέφτεται, ας πούμε, ότι ξέρεις τι. Ότι να θα πω γάμο, να βάλω βέρα, να βάλω. Όχι. Προτάσεις θα πάρουμε, ωραίες προτάσεις, θα βγαίνουμε ωραία ραντεβού έξω. Απλά ραντεβού, φυσιολογικά ραντεβού με ανθρώπους που έχουμε κοινά στοιχεία, που έχουμε κοινά πράγματα να πούμε. Και εμείς κοιτάμε σπουδές, εμφάνιση, τα πάντα κοιτάμε να ξέρετε. Και την εμφάνιση κοιτάμε πάρα πολύ να βγείτε με κάποιον που σας ταιριάζει εμφανισιακά, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Λοιπόν, οπότε μην το βαραίνετε, δεν είναι το συνοικέσιο το παλιό, τι πριν και εσύ και τι και εκείνο, δεν είναι καμία σχέση. Καμία απολύτως σχέση, είναι πολύ ελαφρά, πολύ ωραία. Καταρχάς είναι πάρα πολύ ρομαντικά να πούμε. Ισχύει. Πολύ ρομαντικά. Και υπάρχει και αυτή η ωραία η αίσθηση το. Αχ, τον έχω ακούσει στο τηλέφωνο. Γιατί πρώτα μιλάτε στο τηλέφωνο πριν βγείτε, έτσι. Δεν έχω ακούσει, αχ, πώς να είναι, τι άνθρωπος να είναι, να το γνωρίζω πιο καλά. Υπάρχει αυτό να ξέρετε και είναι πάρα πολύ ωραίο. Υπάρχει ο ρομαντισμός δηλαδή στο 100%. Να το ξέρετε αυτό. Ακριβώς. Και εγώ να πω κάτι, ότι είμαστε, να ξέρετε, το μοναδικό γραφείο που το λειτουργούμε έτσι. Τόσο ανάλαφρα, σοβαρά μεν. Το ανάλαφρα δεν σημαίνει ότι δεν είναι πάει σοβαρά. Σοβαρά μεν και πολύ στοχευμένα. Είμαστε το μοναδικό γραφείο, γι' αυτό και έχουμε τόσες επιτυχίες, γι' αυτό και έχουμε και τόσες συνεργασίες. Τέλος πάντων, εντάξει, τα λέω και τα ξαναλέω, έχω γίνει γραφική. Αλλά επειδή είμαστε και νέοι άνθρωποι, το πάμε λίγο διαφορετικά. Γιατί και εγώ το βλέπω σαν γυναίκα, ο κύριος Παπουλίδης το βλέπει από την άλλη πλευρά. Οπότε κάπου εκεί έρχεται και δένει λίγο, γιατί μπαίνουμε στα παπούτσια του άλλου. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό, έτσι. Οπότε είπαμε για τους γονείς, τους υπερευχαριστώ και εγώ προσωπικά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε και για την εμπιστοσύνη, γιατί οι γονείς έχουν άλλο κριτήριο σκέψης. Ισχύει. Ξέρουν σε ποιο γραφείο θα απευθυνθούν. Δεν θα πάνε όπου και το έχουν ψάξει πολύ. Μπράβο, το έχουν ψάξει πολύ και δεν εμπιστεύονται οποιοδήποτε γραφείο αν δεν κάνουν την απαραίτητη έρευνα, να δουν πραγματικά, να πάρουν συστάσεις. Γιατί αυτό που είπε και η Ελένα πριν, μας συστήνουν συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ξέρετε και τηλεοπτικά είμαστε πάντα κοντά σας, συνέχεια και πανελλαδικά. Ναι, εγώ να πω επίσης, γιατί έχω συναντήσει έτσι και κόσμο που είναι λίγο πιο. Εντάξει, χάνομαι με την κάμερα. Αλλάζει συνέχεια, λοιπόν. Τώρα στη μονή κοιτάμε. Τώρα στη μονή κοιτάμε, μάλιστα. Τι ήθελα να πω, ναι, που είναι λίγο έτσι πιο κλειστός, πιο εσωστρεφής, δεν είναι, ρε παιδί μου, πιο ανοιχτός. Αναλαμβάνουμε όλο τον κόσμο, έτσι. Από εξωτερικής εμφάνισης, από μορφωτικού επίπεδου, από το 1002 πράγματα μπορούμε να αναλάβουμε όλο τον κόσμο, να έχετε στο μυαλό σας ότι υπάρχει κάτι αντίστοιχο. Επίσης να πω ότι μην το πολύ σκέφτεστε, γιατί σίγουρα δεν ξέρετε πώς λειτουργεί το γραφείο, θα σας πείσει ένα ραντεβού μαζί μας και δεν είναι κάτι υποχρεωτικό, όπως μου λέτε για κάποια άλλα γραφεία, μα ήρθα και με έκανε δηλαδή να με πείσει να γραφτώ, εμένα αυτό δεν μου άρεσε. Εμείς δεν λειτουργούμε καθόλου έτσι, δεν είναι τίποτα υποχρεωτικό, θα έρθετε, θα σας κάνουμε την ενημέρωση, να δείτε. Μπορείτε να τα απεξέλθετε σε αυτό που έτσι όπως λειτουργεί το γραφείο. Συνήθως χαίρεστε πάρα πολύ και θέλετε, αλλά τέλος πάντων, εγώ το λέω. Είναι μια πάρα πολύ απλή διαδικασία. Το κόστος δεν είναι κάτι τρομερό όταν μιλάμε για τη ζωή μας, γιατί πραγματικά, δηλαδή, πολλοί μου το λέτε ότι κάνετε κοινωνικό έργο. Ναι, το ξέρω. Χρόνια το είναι ένα πολύ λεπτό θέμα και εμείς σαν γραφείο, να ξέρετε, δεν παίζουμε με τα συναισθήματα των άλλων. Έτσι, δηλαδή, είμαστε εκεί και προσέχουμε να δοθεί κάτι σωστό και σοβαρό. Αν δεν ταιριάξετε, δεν σημαίνει ότι και καλά ένα ραντεβού είναι και κανένα άλλο. Πάμε στο επόμενο. Θα σας πω τη διαδικασία από κοντά. Οπότε δεν κοστίζει κάτι ένα ραντεβού, να έρθετε, να μιλήσουμε, να δείτε τον τρόπο που λειτουργούμε, να δούμε και εμείς τι ακριβώς θέλετε και όλα τα υπόλοιπα τα βρίσκουμε. Να πούμε ότι έχουμε όλες τις ηλικίες, μου παραπονιέστε, και τις μεγάλες ηλικίες. Έχουμε από 21 ετών έως 91, η τελευταία μας, ο πιο μεγάλος μας κύριος. Είναι όλες οι ηλικίες στο γραφείο, όλες οι ηλικίες έχουν έτσι, την ανάγκη για συντροφικότητα, οι πιο μικρές ηλικίες για γάμο, για οικογένεια. Εξαρτάται τι θέλει ο καθένας. Επίσης, να σας πω εδώ ότι υπάρχουν και κορίτσια και αγόρια στην ηλικία των 30, 35, 40 που δεν θέλουν οικογένεια. Δεν σημαίνει ότι σώνονται και καλά πρέπει να πάω σε ένα γραφείο για να παντρευτώ και να κάνω παιδί. Ούτε καν. Οι πιο πολλοί βέβαια θέλουν γάμο και οικογένεια, οι ηλικίες αυτές. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό το γραφείο μας, δηλαδή δεν έχει να κάνει μόνο σώνονται και καλά με το γάμο. Είναι για συντροφικότητα, είναι για μια σοβαρή σχέση, είναι για γάμο, για οικογένεια. Ο καθένας έχει τα δικά του στάνταρ και
εμείς είμαστε πάνω εκεί, κινούμαστε πάνω σε αυτά που θα μας πείτε. Επίσης, να σας πω ότι πάρα πολλοί κόσμος, γιατί δεν συμβαίνουν και λίγα γύρω μας γενικότερα, τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια, πέφτει πολύ ψυχολογικά. Καλό θα ήτανε, μπορεί να έχουμε περάσει έτσι μια δύσκολη κατάσταση από μια δύσκολη σχέση, ένα δύσκολο γάμο που δεν έχει τελειώσει καλά, να έχουμε χειρέψει νωρίς. Πόσα κορίτσια και κύριοι και άντρες που σε πολύ μικρή ηλικία δυστυχώς χάσανε το σύντροφό τους. Στη ζωή μας πάντα πρέπει να δίνουμε μια ευκαιρία ακόμα. Πάντα το λέω αυτό, είτε είστε 25, είτε 55, είτε 105 που λέει ο λόγος, έτσι. Έχουμε ανάγκη τη συντροφικότητα. Ο άνθρωπος δεν έχει γεννηθεί για να είναι μόνος του. Αυτό είναι αλήθεια. Οπότε, καλό είναι να δώσουμε μία ευκαιρία στον εαυτό μας, γιατί αν δεν κάνουμε κάτι εμείς, αν δεν κουνήσουμε λίγο το χεράκι μας, δεν θα μας έρθει τίποτα ουρανοκατέβατο. Και να πω εδώ ότι μην πολύ ασχολείστε, σας το λέω τελείως εμπειρικά και με τόσες ιστορίες που ακούω καθημερινά, με αυτά τα site, με Tinder, Tinder, δεν ξέρω κι εγώ, dating, Facebook, όλα αυτά. Δεν είναι για κάτι σοβαρό. Ξέρω, υπάρχουν και μία περίπτωση στις 1000 που λέει ο λόγος, που όντως μπορεί να γίνει κάτι. Έτσι. Αλλά δεν είναι. Εκεί χάνεις το χρόνο σου. Και όταν θες κάτι σοβαρό, θες να κάνεις οικογένεια και είσαι κοπέλα και η ηλικία είναι λίγο, γιατί εμείς οι γυναίκες δυστυχώς έχουμε ένα περιορισμό σε αυτό το κομμάτι, καλό θα είναι να μην αναλωνόμαστε, και χάνουμε το χρόνο μας με ανθρώπους που, ρε παιδί μου, εντάξει, δεν ξέρεις τώρα ποιος είναι ο άλλος απέναντί σου που σου μιλάει σε έναν υπολογιστή, σε ένα κινητό. Ενώ στο γραφείο, ξέρεις, υπάρχει ασφάλεια, έτσι. Είμαστε εμείς από πίσω. Εγώ είμαι και η bitch του γραφείου, η αλήθεια είναι. Γιατί το βλέπω και σαν γυναίκα, οπότε είμαι λίγο παραπάνω στο αν τυχόν γίνει κάτι, που τόσα χρόνια δεν έχει γίνει κάτι, γιατί ο κόσμος είναι πάρα πολύ σοβαρός. Δηλαδή, θα έρθει ο άλλος να δώσει ένα χύψη ποσό και θα έρθει να κάνει σοβαρά τη δουλειά του. Δεν θα παίξει. Υπάρχει και κόσμος βέβαια που δεν τον έχουμε αναλάβει. Γιατί εντάξει, υπάρχουν 1002 πράγματα που έχει ο καθένας στο μυαλό του. Είμαστε για κάτι σοβαρό. Δεν θα έρθει ο άλλος να χάσει το χρόνο του, έτσι. Οπότε μην το πολύ σκέφτεστε. Ό,τι δυσκολία και αν είχατε στη ζωή σας, καλό είναι να κλείσουμε ένα ραντεβού, να το προσπαθήσουμε, να το δούμε, γιατί αν δεν κουνηθούμε λίγο, δεν γίνεται τίποτα. Αυτά από μένα. Εγώ να πω και το άλλο, ότι πολλές φορές, γιατί έχουμε, να ξέρετε, πάρα πολύ κόσμο από επαρχία. Έχουμε και την εκπομπή μας στο Θεσσαλονίκης που παίζει κάθε Κυριακή στις 10 το βράδυ, αλλά είναι πολλοί κόσμος από Καρδίτσα, από Γιάννενα, από Αργοστόλη, από Γιαννιτσά, από Μυτιλήνη, έτσι. Και σκέφτονται πολλές φορές, γιατί μας το λέτε, αχ, είμαι μακριά, δεν θα έρθω τώρα σύντομα κοντά σου, Αττική, τι μπορεί να γίνει. Μην αγχώνεσαι, η εγγραφή γίνεται και τηλεφωνικά. Η εγγραφή γίνεται και μέσω Skype, μας βλέπετε και σας βλέπουμε. Και όπως είναι και η φυσική σας παρουσία στο γραφείο, είναι το ίδιο πράγμα ακριβώς και έτσι. Οπότε μην αγχώνεστε γι' αυτό. Θέλετε να κάνετε την εγγραφή σας. Υπάρχουν τρόποι. Θέλετε να γνωρίσετε έναν άνθρωπο. Θέλετε να κάνετε κάτι σοβαρό στη ζωή σας. Το έχετε αποφασίσει. Είστε έτοιμοι. Είστε έτοιμες. Πάρτε μας τηλέφωνο, θα βρούμε εμείς τη λύση. Και άμεσα να ξέρετε θα εξυπηρετηθείτε από μας. Το μοναδικό γραφείο που όλοι εξυπηρετούνται. Όλοι. Όλες οι ηλικίες, όλοι οι άνθρωποι. Όσο και αν έχουν κάποιο βαθμό δυσκολίας, μικρό, μεγάλο, εξυπηρετήστε όλοι εδώ. Γιατί έχουμε κόσμο. Δεν είναι ένα οποιοδήποτε γραφείο, τα γραφεία Παπουλίδης. Είναι το μεγαλύτερο γραφείο πανελλαδικά και στο εξωτερικό η φήμη μας. Γι' αυτό μας έχει πάρει κανάλι και το μεγαλύτερο, συνέντευξη και το μεγαλύτερο κανάλι. Ειδησιογραφικό, παρακαλώ, το ΣΕΝΟΑ, που παίξει σε όλη την Ευρώπη και την Ασία. Οπότε δεν είναι τίποτα τυχαίο. Εδώ θα εξυπηρετηθείτε. Είστε σε σίγουρα χέρια, στα καλύτερα χέρια. Οπότε δεν έχετε κάτι να σκεφτείτε ότι πώς θα γίνει, πώς θα κάνω. Είναι πολύ απλά τα πράγματα, είναι εύκολα τα πράγματα, τη δύσκολη δουλειά που λέω πάντα. Αφήστε τη σε εμάς. Εμείς είμαστε εδώ, εσείς μόλις κάνετε την εγγραφή σας, περιμένετε το τηλέφωνό μας. Το οποίο δεν αργεί πολύ. Το οποίο δεν αργεί σχεδόν καθόλου. Και ξαφνικά σας παίρνουμε τηλέφωνο και σας λέμε, ξέρετε τι, έχουμε την περίπτωση που θα βγείτε ραντεβού. Τόσο ωραία! Πάρτε το τηλέφωνο, μιλήστε και κανονίστε πού θέλετε να συναντηθείτε. Σήμερα, αύριο. Τόσο απλά πράγματα και τα πιο ωραία. Τα πιο ωραία στη ζωή μας είναι αυτά. Είναι να χτυπάει λίγο καρδούλα μας. Λίγο το συναίσθημα. Να χτυπήσει λίγο που λέμε να πονήσει το δοντάκι μας. Με την καλή την έννοια. Λοιπόν, μην το σκέφτεστε. Οι σκέψεις κουράζουν και μας πάνε πίσω. Εμείς θέλουμε να κάνουμε μόνο βήματα μπροστά. Και το καλύτερο της ζωής μας, το καλό της ζωής θα μας το πούνε άλλοι. Εμείς το αποφασίσουμε. Και εφόσον το θέλουμε και είμαστε έτοιμοι,
210 33 15 800. Ο χρυσός αριθμός. Έχει σώσει χιλιάδες ζωές αυτός ο αριθμός. Πραγματικά. Χιλιάδες ζωές. Είναι πάρα πολύ όμορφο να βρίσκεις το τέρι σου. Ναι. Είναι πάρα πολύ όμορφο, πραγματικά. Και δυστυχώς τον τελευταίο έτσι καιρό, με όλα αυτά που γίνονται, πραγματικά ο κόσμος είναι λίγο πιο υποτονικός, να πω πιο, και με το μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία, ρε παιδί μου, έχεις κάτι να περιμένεις. Δηλαδή είναι, πώς να το πω, αλλάζει το πρόγραμμα της ζωής σου. Ναι. Σου λέει, έχω κάτι τώρα, είναι κάτι το οποίο είναι σημαντικό αυτό που κάνω. Πόσα νέα παιδιά έχουν μία δουλειά, έτσι πάνε στη δουλειά τους και μετά σου λέει δεν έχω να κάνω κάτι, θα κάτσω στο σπίτι, θα πάω ψωνίσω κάτι στο σούπερ μάρκετ. Πόσες περιπτώσεις τέτοιες, και γυναίκες και άντρες. Άντε να βγεις για ένα καφέ με ένα φίλο σου, δεν το κάνεις και πολύ, δεν το κάνεις και καθημερινά. Όταν όμως, δηλαδή, σας το λέω γιατί πραγματικά ισχύει έτσι για πάρα πολύ κόσμο και στις μεγαλύτερες ηλικίες. Λες, τώρα περιμένω τηλέφωνο από τη Μαρία π.χ. από τον Κώστα. Ναι. Έχεις κάτι να περιμένεις, κανονίζεται να βγείτε, δηλαδή. Έχεις κάτι να περιμένεις, είναι αυτό που λέει ότι χτυπάει η καρδούλα σου, ρε παιδί μου. Θυμάμαι μια περίπτωση που είχε στο γραφείο, το οποίο το σκεφτότανε. Ένας άντρας ήταν που νομίζω πολιτικός μηχανικός ή δικηγόρος, δεν θυμάμαι. Και λέει ότι χώρισε πρόσφατα, πρέπει να τη θυμάσαι περίπτωση, που χώρισε πρόσφατα και κάθε βράδυ μου να λέει: πας και χτυπήσει το τηλέφωνο, να με πάρει τηλέφωνο, δηλαδή να τα ξαναβρούμε. Και το τηλέφωνο δεν χτύπαγε. Και λέω: θα κάτσω εγώ τώρα να περιμένω. Όχι, δεν θα περιμένω, λέω άλλο. Πήρε εκείνο τηλέφωνο, θα γράφει ο Παπουλίδης. Και κατευθείαν τώρα είναι μια χαρά. Ναι, λοιπόν, ναι. Παιδιά, δεν είναι τίποτα. Ειλικρινά είναι τόσο ωραία διαδικασία. Είναι τόσο ωραία και βγαίνετε έτσι και ραντεβού και αυτά και νιώθετε ευχάριστα. Πραγματικά είναι πάρα πολύ αλλάζει ωραία. Όλη η ζωή μας. Αλλάζει όλη η ζωή μας αλλάζει. Ιδίως τώρα τελευταία, έχω κανονίσανε να πάνε και διακοπές. Λέω ρε παιδιά, μην είστε μαζί, ξέρω εγώ. Θέλουνε, δηλαδή βλέπεις τον κόσμο ότι θέλει, έχει ανάγκη. Γιατί ακούμε τόσα άσχημα πράγματα γύρω μας. Οπότε ας φτιάξουμε τη ζωή μας να είναι καλά τουλάχιστον η προσωπική μας ζωή. Γιατί είναι πολύ ωραίο να έχεις έναν άνθρωπο δίπλα σου να μοιράζεσαι και τις καλές και τις άσχημες στιγμές σου. Μόνος μόνοι, ούτε στον παράδεισο. Ούτε εκεί θα είμαστε καλά αν είμαστε μόνοι μας. Έτσι. Λοιπόν, και όπως λέω στο διαφημιστικό, σταματήστε αλλήμον να κοιτάμε τα ντουβάρια. Λοιπόν, οπότε, 2-10-33-15-800, πάρτε μας τηλέφωνο, ρωτήστε μας ό,τι θέλετε, θα σας λύσουμε οποιαδήποτε απορία έχετε. Κάτι την εγγραφή στα γραφεία μας, το ποσό δεν είναι τίποτα, παιδιά. Δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, και ελάτε να ξεκινήσει η διαδικασία. Την πιο όμορφη διαδικασία και την πιο σωστή απόφαση που έχει πάρει κάποιος στη ζωή του είναι αυτή. Ναι, είναι πραγματικά είναι αυτή. Και πραγματικά είναι κοινωνικό έργο. Ναι, αλήθεια. Ναι, με τόσες χιλιάδες ζωές. Αν εδώ που κάνει οικογένεια, παιδιά, από τα γραφεία μας. Πραγματικά και εκτός από αυτό και οι μεγαλύτερες ηλικίες, πραγματικά βλέπω ότι έχετε πάρα πολύ ανάγκη. Δηλαδή, ναι, μεν οι μικρότερες ηλικίες που θέλουν γάμο, οικογένεια, αλλά και οι μεγαλύτερες ηλικίες, όλοι μου λέτε ειλικρινά. Και πραγματικά δηλαδή αισθάνομαι άσχημα και λέω: μα γιατί ρε παιδί μου δεν ήρθατε πιο νωρίς? Γιατί έχει τόσο πολύ κόσμο και είναι κρίμα να μένετε μόνοι σας. Μου λέτε: να, πήγα το πρωί στη Λαϊκή, τώρα έχω ένα συγκεκριμένο κύριο στο μυαλό μου. Πήγα το πρωί στη Λαϊκή, πήγα, ψώνισα, μεταγύρισα, μαγείρεψα, τηλεόραση. Έχω καταντήσει, μου λέει, να μιλάω με την τηλεόραση. Ιδίως τώρα που κάνει και ζέστη, δεν μπορείτε να βγείτε και πιο νωρίς έξω. Δηλαδή, άμα είναι να βγεις, θα βγεις μετά τις 8, που πέφτει λίγο ο ήλιος και αυτά. Κάθομαι, λέει, μόνος μου και μιλάω, λέει, με την τηλεόραση. Είναι κρίμα πραγματικά, γιατί υπάρχει τόσος πολλής κόσμος εκεί έξω που αναζητάει αντίστοιχα αυτό που θέλετε εσείς. Τι θέλετε? Μια συντροφιά, μια παρέα. Να πιείτε το πρωί τον καφέ σας μαζί, να πάτε μια εκδρομούλα, να πάτε στη Λαϊκή μαζί. Απλά καθημερινά πράγματα. Αυτό. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για με τις μεγαλύτερες ηλικίες που λέμε. Γιατί δύσκολα βγαίνουν έξω, δύσκολα προσεγγίζονται. Ναι, ισχύει. Δηλαδή κάποιος τώρα που είναι 70, 75, 69, 65, σου λέει τώρα, και γυναίκες ειδικά, σου λέει τώρα πώς θα βγω, δηλαδή να βγω και τι μόνη μου, ή να πάρω μια φίλη μου και τι τώρα, δηλαδή να είμαι δεχτική ή να κάνω εγώ φλερτ. Ναι, που βλέπουν ότι. Και πραγματικά αν υπάρχει κάποια αξιοπρέπεια τώρα που δεν σου επιτρέπει το άνοιγμα του χαρακτήρα, στο να προσεγγίσεις. Πόσοι μας το έχουν πει αυτό? Ναι, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Εμείς, εδώ, θα βρείτε ανθρώπους που θέλετε. Σε εμάς εδώ πάνω θα βρείτε ανθρώπους που θέλετε. Χωρίς να δώσετε αφορμή ότι πραγματικά αναζητείτε, ότι πραγματικά ψάχνετε, ότι είστε ελεύθερος, ελεύθεροι. Ότι δεν... Εμείς ξέρουμε. Γι' αυτό έρχονται άνθρωποι πραγματικά που θέλουν να δημιουργήσουν κάτι σοβαρό. Οπότε από το να ψάνετε έξω και αν και πώς, εδώ, στον εύκολο δρόμο πραγματικά, γιατί πραγματικά σας λύνουμε τα χέρια. Πραγματικά σας λύνουμε τα χέρια.
και στις ηλικίες των 65-70 που έτυχε, όπως είπε και η κυρία Έλληνα πριν, να χειρεύσετε, να έχετε διαζευτεί, να έχετε μείνει χρόνια μόνοι σας επειδή κοιτάξατε το παιδί σας, το σπουδάσατε και σίγουρα πρώτο ρόλο ζωή μας έχει πάντα το παιδί μας. Και έτσι πρέπει να είναι. Αλλά τα παιδιά μεγαλώνουν. Και σ' αφήνουν. Μετά και σε αφήνουν. Μετά σου λέει ναι, εγώ άφησα τη ζωή μου. Τώρα όμως και είμαι σε μια ηλικία που ακόμα είμαι ενεργός, είμαι ενεργή. Είμαι ένας άνθρωπος που αυτή τη στιγμή θέλω να μοιραστώ κάποια πράγματα. Θέλω να πάω ένα ταξίδι. Θέλω το χειμώνα να ανάψω το τζάκι μου, να κάτσω και να κουβεντιάσω, να πιω ένα κρασάκι. Αυτά είναι τα πιο ωραία οι στιγμές της ζωής μας που δεν αναπληρώνονται και πάντα θα μας λείπουν αν δεν τις έχουμε. Ναι. Οπότε, εάν αισθάνεστε ότι πραγματικά δεν μπορείτε και εύκολα να βγείτε έξω που καταλαβαίνουμε τη δυσκολία, εμείς εδώ σας φέρουμε σε επαφή με ανθρώπους που είναι ίδιοι με εσάς. Εύκολα. Θέλουν ακριβώς τα ίδια με εσάς. Που και εκείνοι έχουν την ίδια ακριβώς δυσκολία έτσι να προσεγγίσουν κάποιον άνθρωπο, να μιλήσουν σε κάποιον άνθρωπο. Τώρα σας το κάνουμε εύκολο. Να βρεθείτε, να μιλήσετε και να τα πείτε όλα, βράδερφε. Λοιπόν, οπότε δεν είναι τίποτα δύσκολο όταν απευθύνεστε σε εμάς. Μην το πολύ σκέφτεστε. Δεν είναι τίποτα η εγγραφή, το ξαναλέω. Εδώ θα αλλάξει η ζωή μας και τον άνθρωπό μας ζούμε και 10 χρόνια παραπάνω, βράδερφε. Ισχύει. Δηλαδή, ισχύει. Ναι, πραγματικά. Εγώ στενοχωρήθηκα τις προάλλες. Είναι ένας κύριος, τον θυμάσαι σίγουρα, που μένει στην Εκάλη και έχει ένα σπίτι 400 τετραγωνικά. Μου λέει, χείρεψα. Έχει 2 παιδιά. Τα παιδιά μου φύγανε. Το ένα είναι εξωτερικό, το άλλο είναι εδώ, αλλά έχουν κάνει τις οικογένειές τους. Και είμαι μόνος μου, μου λέει, σαν τον Κούκο, σε ένα σπίτι μου λέει 300 τετραγωνικών. Να το κάνω τι. Ναι. Και σκέφτεται ο άνθρωπος, δηλαδή, να πάει να μείνει σε ένα μικρότερο σπίτι. Γιατί σε στενοχωρεί αυτή η κατάσταση, ρε παιδί μου, να μην έχεις κανέναν. Αυτό είναι πραγματικά όταν είσαι μόνος σε μεγάλο σπίτι. Είναι κάπως λίγο. Είναι λίγο φοβιστικό, ρε παιδί μου, δεν ξέρω. Ναι, τον κακομοίρη πραγματικά δηλαδή. Γιατί ακούς και θορύβους, ακούς κάτι εκεί πέρα και τι γίνεται τώρα σου. Οπότε πραγματικά μην το σκέφτεστε. Να σας πω επίσης. Όπως το ένα τραγούδι του Γιάννη Πάριου που λέει δεν γεμίσει με έναν άνθρωπο ένα σπίτι. Έτσι είναι. Ναι, όλα είναι βγαλμένα από τη ζωή. Έτσι. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Αυτό είναι αλήθεια. Και να σας πω ότι εμείς σαν γραφείο δεν έχουμε κρυφές χρεώσεις, γιατί με έχετε ρωτήσει πάρα πολύ στο γραφείο. Τις προάλλες ήρθαν τα παιδιά, ένα ζευγάρι με την μπομπονιέρα στο χέρι και μου λέει: Έλενα, το θυμάσαι, σας χρωστάμε, λέει κάτι. Λέω: Όχι, την μπομπονιέρα μου. Την αγάπη σας. Το μας χρωστάτε, τίποτα άλλο. Δεν υπάρχουν κρυφές χρεώσεις, ούτε αν. Μία είναι εγγραφή, παιδιά. Μία είναι εγγραφή, πάξη και τέλος. Τελείωσε. Εγώ την μπομπονιέρα μου βέβαια τη θέλω. Αυτό μέχρι εκεί. Κάνω συλλογή. Τι άλλο ήθελα να πω. Ήθελα να πω ότι έχουμε και στο εξωτερικό πάρα πολύ κόσμο. Έχω να πω ότι η συνεργασία με την Κίνα πάει. Δεν μπορείτε να καταλάβετε το τι γίνεται. Να στείλω τα φιλιά μου στο Γρηγόρη που συνεργαζόμαστε. Είναι ο διαμεσολαβητής μας. Ναι. Πραγματικά και πολύ μεγάλο. Καλό παιδί, συνεννοήσιμος άνθρωπος. Πολύ καλό παιδί, Γρηγόρη. Με έχεις ανεχτεί πάρα πολύ, αλήθεια είναι. Λοιπόν, να πω ότι για όσους μας βλέπετε πρώτη φορά, ότι έχουμε συνεργαστεί με το μεγαλύτερο γραφείο στη Σανγκάη. Είναι κυρίες Ασιάτισσες, Κινεζούλες, οι οποίες θέλουν Ευρωπαίο, έρχονται εκείνες στην Ελλάδα. Και επειδή πολλοί με έχετε ρωτήσει στο τηλέφωνο, έτσι, mail μας που έχετε γραφτεί, αν εσείς πληρώνετε κάτι. Εσείς δεν πληρώνετε κάτι, μόνες τους έρχονται. Παίρνουν τη βαλιτζούλα τους με δικά τους έξοδα και έρχονται. Έτσι. Ήθελα να το πω και αυτό γιατί δεν το έχω πει. Τώρα, θα σας πω πώς γίνεται η διαδικασία, πώς τις γνωρίζετε, πώς μιλάτε και όλα αυτά. Γίνεται χαμός πραγματικά. Είναι κούκλες. Όσοι κύριοι έχουμε μιλήσει και τώρα θα με βλέπετε και σε εσάς αναφέρομαι, μου λέει ναι, Έλληνα, εγώ έχω πει 50 και αυτή είναι 20. Λέω δεν είναι 20, έχουν πολύ καλό DNA. Λέω. Φαίνονται πάρα πολύ νέες, πάρα πολύ μικρές και είναι και γενικότερα άλλη κουλτούρα τους και πώς να το πω, γιατί όλοι μου λέτε Κινέζα, 1000%. Οι Ελληνίδες λέει είναι πιο, όχι εύκολες να το πω σε χαρακτήρα, είναι πιο συγκαταβατικές, να το πω έτσι, αλλά και η Ελληνίδα. Άλλη γλύκα έχει. Έτσι πρέπει να είναι και η γυναίκα, πρέπει να έχει το χαρακτήρα το δικό της. Δεν είναι έτσι. Έχει η Ελληνίδα, έχει άλλη γλύκα, να τα λέμε και αυτά. Λοιπόν. Εννοείται. Αυτό ήθελα να πω. Αν δεν υποστηρίξουμε τον τόπο μας. Έτσι είναι. Έχουμε πολύ καλά κορίτσια να πούμε. Είναι πολύ καλά. Έχουμε πολύ καλά παιδιά και πολύ καλά αγόρια. Έχουμε παιδιά συνειδητοποιημένα, κορίτσια συνειδητοποιημένα. Υπάρχουν όλες τις κατηγορίες των επαγγελμάτων εδώ. Ισχύει. Έτσι, δηλαδή από ιδιωτικούς δημόσιους υπαλλήλους, επιχειρηματίες, γιατρούς, δικηγόρους, πολιτικούς μηχανικούς, εφοπλιστές. Έχουμε τον χώρο της τηλεόρασης, της εκκλησίας, του κινηματογράφου. Ναι. Του κινηματογράφου. Και είναι οι τρεις πολύ γνωστοί, να ξέρετε. Λοιπόν, ηθοποιοί, παρακαλώ. Γενικά το χώρο του θεάματος έχουμε κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο. Και στα γραφεία μας, να ξέρετε, δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη γκάμα ανθρώπων. Γι' αυτό σας λέω, ελάτε.
να μας πείτε τι θέλετε, τι άνθρωπο ψάχνετε. Εμείς είμαστε εδώ, υπάρχει το υλικό, γιατί υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος πίσω. Πάνω από 12.800 μέλη στο δυναμικό μας, γιατί τα μέλη μας είναι η δύναμή μας, που το λέω πάντα αυτό. Τα μέλη μας είναι η δύναμή μας. Και αυτό το γραφείο πραγματικά έχει χιλιάδες μέλη, εξυπηρετεί όλο τον κόσμο. Φανταστείτε ότι εξυπηρετούμε στη Γερμανία Έλληνα του εξωτερικού με Γερμανίδα. Ναι. Δηλαδή αυτό μόνο στο δικό μας γραφείο συμβαίνει. Μόνο σε αυτό το γραφείο. Εντάξει, έχουμε κάνει μεγάλες συνεργασίες γενικότερα. Έχουμε είναι συνεργασία που μας εμπιστεύονται το εξωτερικού. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Που μας λένε, ξέρεις τι, είδα, έκρινα, αποφάσισα. Παπουλίδης, είναι εγγύηση. Αυτό, ναι, είναι πάρα πολύ βασικό και αυτό τα λέει όλα νομίζω. Και όχι μόνο οι συνεργασίες που κάνουμε γενικότερα έτσι μεγάλες, γιατί δεν κάνουμε μικρές συνεργασίες, η αλήθεια είναι. Κάνουμε μεγάλες συνεργασίες. Ή κάνουμε ή δεν κάνουμε. Ένα μεγάλο γραφείο θα κάνει και μεγάλες συνεργασίες. Έτσι. Αλλά είναι και ο κόσμος που μας προτείνει. Δηλαδή, οι επανεγγραφές είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Αυτό νομίζω δεν συμβαίνει αλλού. Δηλαδή να έρθω εγώ να πω Λευτέρη, κοίτα, εγώ βρήκα, πήγαινε εσύ θα το πεις σε κάποιον. Δηλαδή γίνεται χαμός, παιδιά, πραγματικά. Μα όταν βλέπουν ότι εξυπηρετούνται, όταν βλέπουν ότι γράφονται και παίρνουν προτάσεις, δεν τους ξεχνάμε, αυτό είναι πολύ υπάρχει μια άριστη εξυπηρέτηση. Άριστη εξυπηρέτηση. Πολύ βασικό. Ποιος μου είπε πάλι τις προάλλες, συγγνώμη, είχε γραφτεί σε ένα άλλο γραφείο και μου λέει, Έλενα, ελπίζω, μου λέει, γιατί εντάξει, η αλήθεια είναι να το πω και αυτό, ότι αν την έχεις πατήσει από κάποιο άλλο γραφείο, μετά είναι λίγο δύσκολο. Δηλαδή δεν πολύ εμπιστεύεσαι. Δεν έχουμε, θα το ξαναπώ πάλι, καμία σχέση. Βέβαια, όσοι έρχεστε το βλέπετε και στην πορεία και μου το λέτε ότι να ήμουν έτσι και συγγνώμη που τότε σου είχα πει ότι. Έκπληκτη, σου λέτε, υπάρχει τέτοια εξυπηρέτηση. Ναι. Πραγματικά. Πολλοί μου έχουν πει ότι μετά τα 3-4 ραντεβού, τέλος λέει, που είχαν γραφτεί τέλος πάντων σε ένα άλλο γραφείο, δεν θα πω όνομα, μετά λέει ξεχάστηκα. Τι σε άλλα ούτε ένα ραντεβού δεν βλέπουν. Εντάξει, ναι. Τα ξέρουμε και αυτό το έχουμε ακούσει. Εδώ δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Γιατί είστε μέσα στο πρόγραμμά μας, να το πω έτσι, και σας βλέπουμε. Και έχουμε είστε και ανοιχτά τηλέφωνα εδώ. Ναι, εδώ μας βρίσκεται ανά πάσα ώρα και στιγμή θέλετε, είμαστε στους χώρους μας, είμαστε στα γραφεία μας. Ναι. Αυτά ήθελα να πω εγώ. Να πούμε... Πάμε σε break τόσο γρήγορα. Να, οκ. Εντάξει, πάμε. 2,5 λεπτάκια μόνο, να πούμε μια κουλίτσα νερό. Μην φύγει κανείς, επανερχόμεθα με αγγελίες νέων μελών. Το πουλάω το σπίτι κι ό,τι άγγιξες εσύ, κι ό,τι κοίταξες εσύ, κι ό,τι ζήσαμε μαζί. Το πουλάω το σπίτι, η μισή ζωή μου λείπει. Δεν γεμίζει με έναν άνθρωπο ένα σπίτι. Να το γνωρίσουμε, γιατί έχω πάρα πολλά να το ρωτήσω. Έχει ξεχωρίσει στο τηλεοπτικό στερέωμα γιατί έχει το καλύτερο γραφείο γνωριμιών και το βροντοφωνάζει. Στο ράφι δεν θα σε αφήσει να μείνεις. Κρίμα να κοιτάμε τα ντουβάρια. Παρακαλώ, καθίστε. Καλώς ήρθατε. Βέβαια ήμουν πάρα πολύ κοντά στο να έρθω, αλλά τελικά τον βρήκα μπροστά. Σας χρειάζεται όμως πάρα πολλοί κόσμος εκεί έξω. Και το VIP είναι κάτι ξεχωριστό, είστε πολύ γνωστός για αυτό συγκεκριμένα. Είναι σοβαρών γνωριμίων, γιατί από μια γνωριμία ξεκινάνε όλα. Από μια γνωριμία ξεκινάνε όλα. Και να είναι σωστή η γνωριμία αυτή. Εγώ, κύριε Ταμπουλίδη, να σου πω την αλήθεια, έχω πιστεί από όλα αυτά. Έχω κάνει και την έρευνά μου για εσάς. Ξέρω τη δυναμική σας και τη δύναμή σας. Έχω την έμπνευση να φέρω τον κύριο Παμπουλίδη, ο οποίος έχει γραφείο συνοικεσίων, γνωριμιών. Κύριε Παμπουλίδη μου, τι κάνετε, συγγνώμη, άργησα. Όχι, Ηλία. Είστε καλά? Καλώς σας βρήκα. Καλώς σας θέλω σήμερα. Κύριε Παμπουλίδη μου, ευχαριστώ πάρα πολύ εδώ πέρα που ήρθατε. Μου βρήκαν το καλύτερο για αυτό το θέμα που τον θέλω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ένας κύριος που είχα εδώ πέρα έτσι κι αλλιώς καθυστερήσαμε πάρα πολύ λόγω της συζήτησης που είχα. Ήρθε το ραντεβού το επόμενο. Ήταν ένας άντρας και μια γυναίκα. Τελειώνει το ραντεβού που είχα. Μπαίνουν και οι δύο μέσα. Θέλουμε να γνωριστούμε, ότι ήδη γνωριστήκαμε και θέλουμε να βγούμε μαζί ραντεβού. Εμένα μάλλον δεν με χρειαστήκανε καθόλου. Η επικοινωνία έχει χαθεί απ' έξω. Γιατί οτιδήποτε έχει ο καθένας παραπάνω, καλό είναι μεν, αλλά και καράβια να έχει, αν δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε, δεν το χρειαζόμαστε. Κερδίζεις μόνο με αυτό που είσαι, με την προσωπικότητά σου. Πάρα πολύ. Πολλούς έχει χαθεί εμπιστοσύνη, ρε παιδί μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ που ήσουν μαζί μας, κύριε Λευτέρη Παμπουλίδη. Ένας από τους καλύτερους καλεσμένους που έχουν περάσει από αυτή την εκπομπή. Καλησπέρα, όλα ξεκόλα. Έχουμε εδώ τον ειδικό. Συνοικέσια Παμπουλίδη.
Είναι μια κυρία η οποία ήρθε και έγραψε το παιδί της, το γιο της, ο οποίος είναι αρκετά ευπαρουσίαστος, ευκατάστατος, είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση. Όμως η ιδιαιτερότητα εδώ είναι ότι ο γιος δεν το γνωρίζει. Εν τέλει, μετά από 4 μήνες, δεν μπορώ να πω ότι ταλαιπωρήθηκε και πάρα πολύ, βρήκε πραγματικά η μαμά την ύφη που έψαχνε. Δημήτρη, ευχαριστώ. Δημήτρης Βασιλιάδης. Ο μέγιστος. Του είπα να βάλει μπίγαλη. Μας συμπληρώνει πάντως. Πώς ήρθε να βάλεις μπίγαλη? Έλα, είναι ωραίος καλοκαιρινός ο μπίγαλης. Ναι, πιάνει το. Τι είναι καλοκαίρι, σου λέει. Ναι. Πιάνει τη θερμοκρασία Ευχαριστώ, Δημήτρη. ο Δημήτρης μας. Τι ωραίο τραγούδι. Μου θυμίζει τα Πόσα νιάτα. χρόνια έχω να το ακούσω αυτό? Αυτό μου θυμίζει τα νιάτα. Πόσα χρόνια? Παίξει. Λοιπόν, να πούμε αγγελίες, γιατί έχουμε Ξεκινάμε ένα αγγελίες. σωρό αγγελίες. Έχουμε μια καλοκαιρινή πολύ ωραία διάθεση, να το πούμε πάλι Φαίνεται. αυτό. Είμαστε πάρα πολύ καλά και σας περιμένουμε. Σας περιμένουμε. Ελάτε να συζητήσουμε από κοντά, ότι μην έχετε κανένα προβληματισμό ή ανησυχία. Και αν έχετε ερωτήσεις, κάτι που θέλετε να ρωτήσετε, κάτι που ίσως πρέπει να σας Κατευθύνουμε κάπου, οτιδήποτε. Ελάτε, να τα πούμε όλα. Δεν κοστίζει τίποτα. Ένα ραντεβού να έρθει στα γραφεία μας και να επικοινωνήσουμε, να μιλήσουμε. Από κοντά. Από κοντά. Και ό,τι θέλετε, εδώ είμαστε. Κλείστε το ραντεβού σας και ελάτε να μιλήσουμε, να γνωριστούμε πάνω απ' όλα. Αλλά θα πάρετε τηλέφωνο και θα κλείσετε το ραντεβού. Ναι, παιδιά, δεν γίνεται χωρίς ραντεβού, γίνεται χαμός πραγματικά. Δηλαδή το λέω και το ξαναλέω. Ναι. Το ξέρω ότι είμαστε σε πάρα πολύ κεντρικό σημείο και πολλοί κατεβαίνετε για βόλτα, για ψώνια. Αλλά θέλει ραντεβού. Γίνεται χαμός. Δηλαδή χαμός, και εσείς να μην περιμένετε και εμείς να μην αγχωνόμαστε. Και επίσης θέλουμε και κάτι άλλο που το λέμε αυτό. Εντάξει, ο χώρος είναι μεγάλος στο δικό μας γραφείο, αλλά δεν θέλουμε να. Ναι, αυτό τώρα σκέφτομαι να κάνω 2 σαλόνια. Να χωρίσω το ένα σαλόνι το μεγάλο και να το κάνω διπλό. Να μην έρχεστε σε επαφή, γιατί πολλοί θέλετε ιδιωτικότητα. Έτσι και είναι απόλυτα σεβαστό. Οπότε καλό είναι ένα τηλεφωνάκι και θα τη βρούμε την ώρα μαζί. Μην αγχώνεστε γι' αυτό. Λοιπόν. Πάρτε ένα τηλέφωνο 2-10-33-15-800 και κλείστε ραντεβού. Να έχουμε όλο τον χρόνο να τα πούμε από κοντά. Να γνωριστούμε καλά. Αυτό μας ενδιαφέρει, να γνωριστούμε καλά. Να τα πούμε όλα. Και πόσοι μου λένε Έλληνα και κοπέλες κυρίως, έτσι να πάμε να πιούμε ένα καφέ, έχουμε πει τόσο από το τηλέφωνο ή από κοντά, ξέρεις, μας βλέπουν μετά πιο φιλικά. Να έχουμε πολύ καλή επικοινωνία, πολύ καλή επαφή. Ναι, είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Πάρα πολύ βασικό και νομίζω ότι, όχι νομίζω, τόσα χρόνια εδώ πέρα, μόνο εμείς το έχουμε αυτό. Δηλαδή, μόνο το δικό μας γραφείο το εισπράττει όλη αυτή την αγάπη από τον κόσμο. Πραγματικά δηλαδή, είναι η διαδικασία είναι τόσο διαφορετική σε εμάς και θα το δείτε και στην πορεία. Ιδίως όσοι έχετε γραφτεί σε άλλα γραφεία και μετά τέλος πάντων την έχετε πατήσει και έχετε έρθει, μου λέτε ρε Έλενα, wow, ξέρω εγώ. Δηλαδή είναι τελείως διαφορετικό και πιο απλό. Να πούμε ότι υπάρχει επίπεδο. Ναι, και ότι το παίρνουμε και λίγο πιο προσωπικά και γίνεται πιο εντριβή σε κάποια πράγματα που θέλετε και είναι πάρα πολλά τέλος πάντων. Ή πάμε πιο στοχευμένα, πιο εξειδικευμένα, δεν ξέρω πώς να το πω. Και πάλι ότι υπάρχει επίπεδο κόσμου. Ναι, και πιο ανθρώπινα. Που θα απευθυνθεί σε εμάς. Δηλαδή, είναι το επίπεδο ότι θα δει κάποιος, θα δει και ξέρεις, το κάθε γραφείο που λέμε έχει τη δυναμική του. Είναι το πού θα πας, τι θα δεις και θα τραβήξει τον κόσμο που θα θέλεις να έχεις. Ναι, και αυτό εδώ το έχουμε πετύχει, είμαστε πάρα πολύ καλά. Και λέμε, και πάλι λέω ότι όλα τα επαγγέλματα, όλοι οι άνθρωποι είναι εδώ, έτσι. Ναι. Δεν μας απασχολεί ό,τι τι εργασία κάνουν ή πόσα χρήματα έχουν ή οτιδήποτε άλλο. Όλος ο κόσμος χρειάζεται τη συντροφικότητα. Ακριβώς. Και όλος ο κόσμος είναι καλοδεχούμενος να έρθει και να ξεκινήσει τη διαδικασία αυτή. Μην το πολυσκέφτεστε και τα χρόνια περνάνε. Ναι. Μην χάνουμε χρόνο άσκοπα. Άσκοπα. Είναι το χειρότερο πράγμα, να ξέρετε. Επίσης, να πω και κάτι άλλο, ότι υπάρχουν παιδιά μικρής ηλικίας, δηλαδή από 20 έως και 40-45, που το οικονομικό της κοπέλας τους είναι αδιάφορο, έτσι. Δηλαδή και μορφωμένα παιδιά, να πω, δεν ξέρω, είναι αυτό που λέω ότι μάλλον τραβάμε έτσι τον καλό κόσμο. Υπάρχουν πολύ καλά παιδιά, έτσι μορφωμένα, με πολύ καλές δουλειές, σε ηλικία γάμου, που θέλουν κάτι σοβαρό, θέλουν οικογένεια και πραγματικά θέλουν απλά έναν άνθρωπο, αυτό μου λένε πιο πολύ, να μπορώ να συνεννοηθώ, να μπορώ να ταιριάξω.
δεν τους νοιάζουν ούτε τα πτυχία, ούτε το οικονομικό. Δεν μιλάω για όλους, έτσι, γιατί ο καθένας θέλει τα δικά του πράγματα. Αλλά υπάρχει αρκετός κόσμος που είναι έτοιμος να στηρίξει και πολλοί άντρες μου λέτε ότι εγώ, Έλληνα, να σου πω κάτι, οικονομικά είμαι μια χαρά, έχω μια καλή δουλειά, έχω και 1-2 ακίνητα τέλος πάντων. Δεν έχω θέμα βιοποριστικό. Οπότε θέλω μια κοπέλα για οικογένεια. Ας έχει και αυτή τη δουλειά της, αν θέλει. Αν δεν θέλει, δεν πειράζει. Θέλω να είναι εκεί για την οικογένειά μας. Είναι πολύ συνειδητοποιημένα παλικάρια και επίσης κορίτσια έχουμε πάρα πολύ καλά και μορφωμένα και με καλές δουλειές. Έχουμε όλη την γκάμα, όλες τις κατηγορίες. Απλά μην σκέφτεστε εσείς τα κορίτσια που είστε λίγο πιο μικρά σε ηλικία ότι να μωρέ, εγώ οικονομικά δεν είμαι τόσο καλά. Θα με θέλει εμένα κάποιος. Φυσικά. Εντάξει, αυτό θα το βρούμε μαζί. Μην αγχώνεστε καθόλου για το οικονομικό. Οι πιο πολλοί οικονομικά είναι καλά και είναι από πάρα πολύ καλές οικογένειες που πραγματικά παίζει τεράστιο ρόλο αυτό. Και επίσης να πω και κάτι τελευταίο, ότι όσο πιο ανοιχτοί είμαστε, αυτό θα σας το πω όταν με το καλό θα έρθετε, τόσο πιο πολύ κόσμο θα δούμε. Έτσι. Βασικό και αυτό. Λοιπόν, να ξεκινήσω τις εγγελίες γιατί είναι πάρα πολλές και πάλι δεν θα προλάβω τις πόλεις. Λοιπόν, να ξεκινήσω εγώ. Ναι. Να πω για έναν κύριο. Είναι δημόσιος υπάλληλος, ένστολος, είναι 47 ετών. Είναι ελεύθερος, είναι έτσι ψηλός, είναι γυμναστηριακός τύπος, αρενοπός. Του αρέσει πάρα πολύ το θαλάσσιο σκι. Το καλοκαίρι γίνεται χαμός, μου λέει, όλη την ημέρα σε ρεπό μου, σε άδειες είμαι εκεί και κάνω αυτό το πράγμα. Αναζητάει λοιπόν μια κοπέλα έως και 42 ετών με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Θέλει μια πολύ κοινωνική κοπέλα, να είναι μέσα σε όλα. Γιατί και εκείνος είναι πάρα πολύ κοινωνικός και είναι αρκετά εμφανίσιμο παλικάρι. Το οικονομικό, καλή ώρα, όπως έλεγα πριν, του είναι παντελώς, δεν τον ενδιαφέρει καθόλου. Να πούμε κάτι. Όλοι αυτοί και οι αγγελίες που ακούτε, τα μέλη μας, είναι σοβαρά άτομα. Να το πούμε αυτό. Δεν είναι τίποτα, γιατί καμιά φορά μπορεί κάποιος να πάρει την εντύπωση ότι ξέρεις τι, μήπως πάνε σε γραφείο κάποιοι άνθρωποι που δεν είναι. Εντάξει, είναι όπως είστε εσείς. Όλος ο κόσμος που έρχεται είναι όπως είστε εσείς που μας παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή. Και απλά επέλεξαν να απευθύνουν σε ένα γραφείο λόγω έλλειψης χρόνου. Λόγω ότι ξέρεις τι, δεν θέλω άλλο να παίζω. Ακριβώς. Λόγω ότι θέλω να πάρω προτάσεις έτοιμες και να έχω επιλογή και όχι έξω ψάχνοντας και βρίσκοντας 1-2 περιπτώσεις το χρόνο και κάνοντας κάποιες σχεσούλες που τελικά δεν κρατάνε. Σου θα πάω σε ένα γραφείο να πάρω προτάσεις, σοβαρές προτάσεις, ναι, και να κάνω τη δουλειά μου όπως πρέπει. Γιατί είναι σοβαροί άνθρωποι. Ναι. Δεν είναι του καφενείου, του χαβαλέ, του έξω, του ποτού και σου λέει ότι ό,τι κάτσει, όπως κάτσει. Δεν είναι άνθρωποι που σε ένα γραφείο του ό,τι κάτσει και του όπως κάτσει. Είναι άνθρωποι που θέλουν κάτι σοβαρό. Ναι. Και θέλουν κάτι σοβαρό στη ζωή τους, είτε για γάμο, για δημιουργία οικογένειας, είτε για σχέση, σοβαρή σχέση σε πιο μικρές ηλικίες, είτε για ένα δεύτερο γάμο. Αν το 50-55-60 που θέλουν ένα δεύτερο γάμο, άλλοι που έχουν κάνει τον κύκλο τους και θέλουν παρέα, συντροφικότητα, συμβίωση ή παρεούλα. Έτσι. Ναι. Είναι ο κόσμος που μας απευθύνει στα γραφεία μας, είναι όπως είστε εσείς αυτή τη στιγμή που είστε μόνοι και εκείνοι ήταν μόνοι και ήταν στο γραφείο και βγήκανε διπλοί. Ναι. Να το πούμε αυτό. Πραγματικά και να πω και 2 περιπτώσεις που ήταν τώρα πρόσφατες. Η μία περίπτωση, μια κοπέλα η οποία είχε γνωρίσει ένα παλικάρι μέσω μιας εφαρμογής. Τραβιόντουσαν, να το πω έτσι σε εισαγωγικά, 8 μήνες μας είπε. 8 μήνες και ήταν παντρεμένος ο άλλος. Απίστευτα πράγματα. Δηλαδή, είναι αυτό Facebook, που λέω ότι. Τα site γνωριμιών και όλα αυτά. Εκτός το πόση επικινδυνότητα ναι, υπάρχει, πόση επικινδυνότητα υπάρχει. Αυτό είναι άλλο κομμάτι. Ναι, αυτό έτσι, και αυτό επικίνδυνο να μπλέξει με ένα πατρεμό που δεν το ξέρεις και να σου έρθει η γυναίκα, να σου έρθει ο άντρας της. Έγινε δηλαδή, χαμός. Πράγματα απίστευτα. Ναι. Και πολλοί που κρύβουν πράγματα. Γιατί ο άλλος δεν θα σου πει όλη τη ζωή του και γενικά όσοι πάνε σε αυτά τα απευθύνονται σε Facebook, σε dating και όλα τέτοια πράγματα, τι άνθρωποι είναι. Συνήθως μόνο για ένα πράγμα που έχουν στο μυαλό τους, έτσι. Ναι, και δεν είναι σοβαρός κόσμος που θα πει μέσα σε ένα Tinder με τη φωτογραφία του και αν είναι πρόσωπο δημόσιο ή ένα πρόσωπο που είναι σεβαστό στην κοινωνία, να βάλει τη φωτογραφία του σε ένα τέτοιο. Ακριβώς. Να φτιάξει ένα προφίλ μέσα σε site γνωριμιών, αν είναι δυνατόν. Να κάνω μια παρένθεση εδώ, ότι να ξέρετε ότι εμείς το GPTR το έχουμε σαν εικόνισμα. Έτσι. Είμαστε πολλοί, δεν φεύγουν προσωπικά δεδομένα, μην ανησυχείτε καθόλου γι' αυτό. Εδώ έχουμε πρέσβη στα γραφεία μας, να ξέρετε. Όχι έναν, 4. Ναι. Πρέσβη. Λοιπόν, ο πρέσβης δεν θα μπει σε Tinder. Να σας να καταλάβετε. Δεν θα μπει σε Facebook dating ή σε site άλλα γνωριμιών να ψάξει σύντροφο. Έχουμε πάρα πολύ γνωστό ηθοποιό των 80 που έχει παίξει σε ταινίες, πάρα πολύ γνωστές ταινίες. Πρωταγωνιστής.
Πρωταγωνιστής, όχι δεύτερος, πρωταγωνιστής. Και πόσοι άλλοι. Πασίγνωστος. Δεν θα μπει σε Tinder ή σε Facebook dating να ψάξει σύντροφο. Έτσι, οι πολιτικά πρόσωπα που έχουμε δεν θα μπει σε τέτοια πράγματα. Οπότε πού θα απευθυνθεί? Σε ένα γραφείο, σε ένα σοβαρό γραφείο γνωριμιών. Σοβαρό, ακριβώς. Και το μόνο που μπορεί να υποστηρίξει όλο τον κόσμο, από το πιο χαμηλό στρώμα μέχρι το πιο ψηλό επίπεδο, είναι μόνο τα γραφεία Παπουλίδης. Κανένα άλλο, πιστέψτε με. Ναι. Οπότε, και από τον πολιτικό κόσμο, ναι. Χαμός. Θα μιλάμε μέχρι αύριο. Καλά, σίγουρα, ναι. Λοιπόν, μετά να πω για έναν κύριο, είναι κτηματομεσίτης, είναι 50 ετών, είναι διαζευμένος, δεν έχει παιδάκια. Προσπάθησε, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Λοιπόν, είναι γοητευτικός κύριος, είναι μέτριας εμφάνισης. Αναζητάει λοιπόν μία κυρία τώρα εδώ, με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Μου λέει: το ξέρω ότι είμαι 50, αλλά εγώ μου λέει θα ήθελα ένα παιδάκι με τον οποιοδήποτε τρόπο. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι, ακόμη και με υιοθεσία. Το οικονομικό της κυρίας του είναι αδιάφορο, δεν τον ενδιαφέρει καθόλου. Θα ήθελα, μου λέει, αν είναι δυνατόν, να είναι μια κυρία μορφωμένη, έστω από ένα ΙΕΚ και πάνω, που και αυτό μου λέει δεν το κλείνω. Και την ηλικία την έχει αφήσει ανοιχτή. Λοιπόν, μετά να πω για ένα ιστορικό διεθνολόγο. Ο συγκεκριμένος είναι 39 ετών, είναι μέτριας εμφάνισης, είναι ένα παιδί πολύ, πώς να το πω έτσι, πολύ σοβαρό παιδί, δηλαδή σου μιλάει και κρέμεσαι, ρε παιδί μου, από το στόμα του που λέμε. Πολύ κατασταλαγμένο παιδί, ξέρει ακριβώς τι θέλει, τι ζητάει. Θέλει μια κοπέλα σοβαρή, χαμηλών τόνων, γιατί και εκείνος είναι χαμηλών τόνων. Να έχει, μου λέει, μια δουλίτσα και πολύτρια να είναι και οτιδήποτε να είναι, μου λέει, δεν με νοιάζει, αρκεί να έχει κάτι να ασχολείται. Με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας και θέλει να κάνει 2-3 παιδάκια, μου είπε. Οκ. Λοιπόν, μετά να πω για έναν κύριο, είναι εκπαιδευτικός, είναι δάσκαλος σε δημοτικό σχολείο. Είναι δημόσιος υπάλληλος, έχει διοριστεί κανονικά, είναι 53 ετών, είναι ελεύθερος, δεν έχει παντρευτεί ποτέ, είναι αθλητικός κύριος, αθλητικός τύπος, ενδιαφέρεται για μια κυρία με σκοπό μια σοβαρή σχέση και το ανοίγω, μου λέει, και το γάμο δεν έχω κανένα πρόβλημα. Η οικογένεια δεν θέλει ο συγκεκριμένος. Να είναι όμως μορφωμένη, δεν θέλω, μου λέει, εκπαιδευτικό, οτιδήποτε άλλο. Και να είναι και εκείνη οικονομικά ανεξάρτητη. Εδώ να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι δεν είναι όλοι πλούσιοι, πάμπλουτοι, πανέμορφοι και αυτά, έτσι. Έχουμε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, όπως θα ακούσετε κάπου αλλού που παίρνουν όλοι εκατομμύρια και πάρα πολλά λεφτά και δεν αντέχω, συγγνώμη, θα το πω, δεν γίνεται, γιατί η Ελλάδα αλλιώς δεν θα είχαμε φτάσει εδώ που έχουμε φτάσει, άμα όλος ο κόσμος είναι πάμπλουτος. Λοιπόν, συνεχίζω, δεν βγάζω άλλο δηλητήριο. Μετά να πω για παροχημένες καταστάσεις. Να πω για έναν κύριο βιοτέχνη, είναι 65 ετών, είναι διαζευμένος, είναι πολύ γοητευτικός κύριος, είναι πάρα πολύ ενεργός, δεν του φαίνεται καθόλου η ηλικία του, φαίνεται τουλάχιστον 8 χρόνια νεότερος. Είναι πολύ μοντέρνος και το ντύσιμό του και η συμπεριφορά του, γενικότερα είναι πάρα πολύ μοντέρνος σαν άνθρωπος, του αρέσει πάρα πολύ το ψάρεμα, έχει και ένα εξοχικό και πάω, μου λέει, τα απογεύματα και ψαρεύω. Αναζητάει λοιπόν μια κυρία με σκοπό μια σοβαρή σχέση, μέχρι και την ηλικία του. Και μεγαλύτερη, μου λέει, λίγο να είναι, αρκεί να είναι ενεργή, δεν έχουμε, λέει, κανένα πρόβλημα. Μετά να πω για το παλικάρι μας που το συμπαθώ πάρα πολύ, είναι δικηγόρος, είναι 40 ετών, πάρα πολύ ωραίο παιδί και πολύ ωραίος σαν άνθρωπος γενικότερα. Είναι διαζευμένος, δεν έχει παιδάκια, χώρισε σχετικά γρήγορα γιατί τέλος πάντων πέρασε από μια πολύ άσχημη κατάσταση και εδώ κολλάει αυτό που είπα πριν, ότι ό,τι και να έχουμε περάσει, ό,τι και να έχουμε βιώσει, η ζωή μας δεν σταματάει, έτσι. Συνεχίζουμε παρακάτω. Το πήρε απόφαση λοιπόν και ήρθε στο γραφείο. Αναζητάει λοιπόν μια κυρία με σκοπό το γάμο πάλι και τη δημιουργία οικογένειας. Ενώ συγκεκριμένος μου είχε πει ότι επειδή πέρασα τόσο δύσκολα τέλος πάντων στο γάμο μου, έλεγα τέλος, δεν θα παντρευτώ πάλι, δεν. Αλλά όμως ο άνθρωπος το πήρε απόφαση και πάει πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, αναζητάει λοιπόν μια κυρία με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας μέχρι και 38 ετών. Μετά να πω για έναν κύριο, είναι διευθυντής στον ιδιωτικό τομέα σε μια πολύ γνωστή εταιρεία, όλοι την ξέρουμε, είναι 47 ετών, είναι χήρος. Χείρεψε νωρίς ο άνθρωπος, έχει ένα κοριτσάκι 10 ετών, είναι πραγματικά πολύ ποιοτικός σαν άνθρωπος, στάθηκε πολύ εντάξει απέναντι στο παιδί του, πραγματικά, και όσοι το έχετε κάνει αυτό, γιατί έχετε έρθει πάρα πολύ που έχετε χειρέψει νωρίς, και μιλάω για τους άντρες κυρίως, γιατί η μαμά είναι μαμά, τέλος, δηλαδή είναι άλλο πράγμα η μαμά. Πολλοί μπαμπάδες το έχετε χειριστεί πάρα πολύ καλά, πραγματικά, και σας βγάζω το καπέλο σε αυτό. Αναζητάει λοιπόν μια κυρία με σκοπό μια σοβαρή σχέση, να δεχτεί το παιδί του,
καλό θα ήταν και εκείνη να είναι διαζευμένη, να είναι χείρα, τέλος πάντων να έχει και εκείνη ένα παιδάκι έτσι για να μπορούν να καταλαβαίνονται λίγο. Για μια σοβαρή σχέση και γιατί όχι και το γάμο. Μετά να πω για έναν κύριο 86 ετών. Είναι συνταξιούχος τώρα ο άνθρωπος, ήταν επιχειρηματίας, τώρα έχει περάσει η επιχείρηση, μεγάλη επιχείρηση έχει στα 2 παιδιά του. Είναι χείρος, δεν αντέχω, μου λέει, άλλο να βλέπω τα ντουβάρια και να μιλάω, μου λέει, με τον τοίχο και την τηλεόραση. Αναζητάει μία κυρία μέχρι και 80 ετών, 82, να είναι καλοδιατηρημένη, γιατί και ο συγκεκριμένος είναι πάρα πολύ έτσι, ωραίος σαν κύριος. Κάνει τα ταξίδια του, τις εκδρομές του, δεν κάθεται καθόλου μες στο σπίτι. Να είναι καλλιεργημένη. Ας μην έχει πτυχία, μου λέει, δεν με νοιάζει, αρκεί να είναι, μου λέει, καλλιεργημένος σαν άνθρωπος. Με σκοπό τη συμβίωση. Μετά να πω για έναν κύριο. Είναι υποδιευθυντής σε μια ναυτιλιακή εταιρεία. Είναι 47 ετών. Είναι ελεύθερος. Είναι μέτριας εμφάνισης, προσκαλής θα έλεγα. Έχει λίγο κάποια κιλάκια παραπάνω, αλλά έχει ένα πρόσωπο φεϊκό πραγματικά. Είναι αρκετά δραστήριος, δουλεύει αρκετές ώρες, οπότε μου λέει θα ήθελα μια κυρία να μπορεί να με καταλάβει σε αυτό το κομμάτι, στο θέμα της δουλειάς. Έχει πάρα πολλές ευθύνες ο άνθρωπος. Αναζητάει λοιπόν μια κυρία με σκοπό μια σοβαρή σχέση και τη συμβίωση και γιατί όχι και το γάμο. Μετά να πω για ένα χημικό μηχανικό. Πολύ καλό παιδί, ξέρετε το παλικάρι. Είναι 37 ετών, είναι ελεύθερος, αναζητάει μία κοπέλα αρχικά για μία σοβαρή σχέση, με σκοπό όμως μετά το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Μέχρι και την ηλικία του δεν έχει πρόβλημα. Εντάξει, μου λέει, καλό θα ήταν να είναι και εκείνη μορφωμένη, να έχει κάποιο πτυχίο. Να σας πω ότι τα κορίτσια μας τα πιο πολλά, για όσα αγόρια με βλέπετε, είναι μορφωμένα. Αντίστοιχα και τα αγόρια μας, όπως βλέπετε καλή ώρα, είναι μορφωμένα, έτσι. Και με καλές δουλειές. Μετά να πω για έναν προγραμματιστή, είναι 30 ετών, είναι ελεύθερος, είναι κουκλάκι, είναι πάρα πολύ ωραίο παιδί, έτσι αδύνατος, ψηλός, πάρα πολύ ωραίο παλικάρι. Πολύ ανοιχτός σαν άνθρωπος, πάρα πολύ κοινωνικός. Αναζητάει μία κοπέλα, μέχρι και 35 μου είπε, παρόλο που είναι μικρός. Με σκοπό μία σοβαρή σχέση, να περάσουμε καλά, μου λέει τώρα το καλοκαίρι, Έλενα, να πάμε στις διακοπές μας. Με σκοπό μία σοβαρή σχέση και πιο μετά, γιατί όχι, και το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Μετά για να πω για έναν κύριο, είναι γραφίστας, 41 ετών, ελεύθερος και ο συγκεκριμένος. Έχει μια πολύ καλή θέση σε μια εταιρεία. Οικονομικά είναι αρκετά καλά και περιουσιακά είναι αρκετά καλά και από θέμα μισθοδοσίας είναι αρκετά καλά. Αναζητάει μια κοπέλα με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Να πω όμως και καμία κυρία, γιατί μου λέει ο Δημήτρης εδώ ότι τελειώνουμε. Λοιπόν, γιατί έχω πιάσει τους άντρες. Να πω για μια κυρία. Είναι 50 ετών, είναι καθηγήτρια, είναι εμφανίσιμη κυρία. Δουλεύει σε σχολείο, είναι δημόσιος υπάλληλος, κάνει και κάποια μαθήματα έξω. Είναι αρκετά ψηλή κυρία, οπότε είναι ένα 75 που για γυναίκα θεωρείται ψηλή, οπότε θέλει ένα κύριο από ένα 80 και πάνω. Είναι διαζευμένη, έχει 2 παιδάκια. Εντάξει, μεγαλούτσικα είναι, δεν είναι μωρά, δεν είναι μικρά. Αναζητάει λοιπόν ένα κύριο με σκοπό μια σοβαρή σχέση και θα ήθελα, μου λέει, να έχει και εκείνος παιδιά για να μπορεί να με καταλαβαίνει και να είναι μορφωμένος και οικονομικά ανεξάρτητος. Μετά να πω για μια κυρία. Είναι 47 ετών, έχει τελειώσει καλών τεχνών, πολύ γλυκός σαν άνθρωπος γενικότερα και έτσι μοντέρνα κυρία. Είναι ελεύθερη, τελείως, δεν έχει παντρευτεί, δεν έχει γάμο στο ιστορικό της, το διαζύγιο. Αναζητάει ένα κύριο με σκοπό το γάμο. Θέλω, μου λέει, λίγο να είναι της τέχνης για να μπορούμε να ασθενόμαστε, γιατί εμείς οι καλλιτέχνες, μου λέει, δεν μπορούμε να ταιριάξουμε με άλλον άνθρωπο. Οπότε όσοι με ακούτε από το καλλιτεχνικό έτσι, κόσμο, πάρτε για τη συγκεκριμένη, πολύ καλός άνθρωπος. Οικονομικά είναι μια χαρά. Μετά να πω για μια κυρία. Είναι 39 ετών. Είναι καθηγήτρια γαλλικής και αγγλικής φιλολογίας. Πολύ ωραίο κορίτσι, πολύ καλό παιδί. Αναζητάει, ελεύθερη. Αναζητάει ένα κύριο με σκοπό ξεκάθαρα το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Θέλει πολλά παιδιά, μου είπε. Να είναι και εκείνος μορφωμένος. Μετά να πω για μια κυρία. Είναι 31 ετών. Είναι ιδιωτική υπάλληλος σε μια εταιρεία. Οικονομικά είναι μια χαρά η κοπέλα, έχει ένα σπιτάκι, είναι ok οικονομικά. Αναζητάει έναν κύριο με σκοπό μια σοβαρή σχέση και πιο μετά, μου λέει, το βλέπουμε το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Μέχρι και 45 ετών, το έχει ανοίξει πάρα πολύ συγκεκριμένη. Λοιπόν, μετά να πω για μια κυρία 65 ετών, τώρα θα βγει στη σύνταξη, δουλεύει σε ένα δικηγορικό γραφείο, είναι δικηγόρος η γυναίκα, είναι χείρα, έχει ένα παιδί μεγάλο,
ανεξάρτητο. Αναζητάει έναν άνθρωπο ο οποίος να είναι μορφωμένος, συγκεκριμένα μου το έχει θέσει σαν όρο, να είναι μορφωμένος, να είναι οικονομικά ανεξάρτητος, της αρέσει η καλή ζωή γενικότερα. Είναι και πάρα πολύ ωραία κυρία. Της αρέσουν τα ταξιδάκια, οι εκδρομούλες, τα εστιατόρια. Θα πάω, μου λέει, και στο σουφλατζίδικο, αλλά θέλω να πάω και σε ένα καλό εστιατόριο να φάω. Τα συνδυάζει όλα μαζί. Θέλει ο άνθρωπος που θα είναι δίπλα της να είναι σοβαρός, να είναι κατασταλαγμένος και να είναι και αυτός οικονομικά ανεξάρτητος και να του αρέσει η καλή ζωή. Μετά να πω για μια κυρία 75 ετών, είναι συνταξιούχος, είναι χήρα, έχει 3 παιδιά, αλλά το ένα είναι εδώ, το άλλο είναι εκεί, είναι εκτός Αθηνών και τα 3 τέλος πάντων, δεν έχει παρεούλα η κακομοίρα. Θέλει έναν άνθρωπο, εγώ μου λέει τέλεια μαγείρισα, θα τον προσέχω, θα τον κάνω, θα τον μαγειρεύω, να είναι καλός και μου είπε συγκεκριμένα να είναι ψυχούλα, μου λέει, θέλω έναν σωστό και καλό άνθρωπο δίπλα μου, με σκοπό τη συμβίωση οικονομικά να είναι και εκείνος ανεξάρτητος, να έχει μία σύνταξη. Όλα τα υπόλοιπα μου λέει βρίσκονται και θα συμφωνήσω. Μετά να πω για μία κυρία, το κορίτσι μας είναι 37 ετών, εντάξει, είναι κούκλα η κοπέλα, είναι ψηλή, μελαχρινή, απίστευτη κοπέλα, πάρα πολύ ωραία. Είναι αισθητικός, δουλεύει σε ένα πολύ μεγάλο κέντρο αισθητικής γνωστό, είναι ελεύθερη, αναζητάει ένα κύριο μέχρι και 45 ετών με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας, να είναι όμως, μου λέει, εμφανίσιμος και θα ήθελα έτσι να έχει ένα ωραίο πρεστίζ, έτσι, μια καλή δουλειά, της αρέσει. Λοιπόν, μετά να πω, για το κορίτσι μας είναι 39 ετών, είναι γιατρός, παθολόγος, δουλεύει σε ένα γνωστό νοσοκομείο δημόσιος υπάλληλος είναι, μπήκε γρήγορα σχετικά. Πολύ κατασταλαγμένο κορίτσι, πολύ εμφανίσιμο κορίτσι επίσης. Δεν θέλω, μου λέει, από το χώρο της ιατρικής κάποιον. Θέλω από οποιονδήποτε άλλο χώρο, εκτός από το χώρο της ιατρικής. Έως 45 ετών, με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Μετά να πω για μία κυρία, 39 ετών, είναι στρατιωτικός. Έχουμε και αυτά. Εμφανίσιμη κοπέλα, αναζητάει, τώρα έχει μεταθέσεις, η δουλειά αυτή είναι λίγο περίεργη, αναζητάει έναν κύριο. Αν είναι εύκολο, μου λέει, να είναι και εκείνος στρατιωτικός, γιατί ο ένας τραβάει τον άλλον, εσείς τα ξέρετε καλύτερα από μένα, στην τοποθεσία που είναι, με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Να είναι οικονομικά ανεξάρτητος, να είναι εμφανίσιμος και εκείνος. Μετά να πω για μια κυρία, 62 ετών. Είναι ιδιωτική υπάλληλος, είναι γραμματέας σε έναν πάρα πολύ γνωστό άνθρωπο, δεν μπορώ να πω σε ποιο, πάρα πολλά χρόνια. Είναι πτυχιούχος, έχει σπουδάσει και στην Αμερική, έχει κάνει και κάποια MBA, έχει κάνει διάφορα η γυναίκα. Αναζητάει ένα κύριο μορφωμένο. Να μην είναι, μου λέει, να μην έχει τα πτυχία που έχω εγώ, αλλά ναι, θέλω να είναι μορφωμένος για να μπορούμε να συνεννοούμαστε. Αν είναι εύκολο, να είναι και ελεύθερος, με σκοπό μια σοβαρή σχέση και τη συμβίωση. Όταν θες με διακόπτεις, γιατί έχω πάρει φόρα. Λοιπόν, μετά ευχαριστώ. Να πω για μια κυρία 34 ετών. Είναι πολίτρια. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι έχουμε όλη την γκάμα, έτσι. Είναι πολίτρια σε ένα μαγαζί με ρούχα η κοπέλα, οικονομικά είναι μια χαρά, έχει το σπιτάκι της, δεν της λείπει τίποτα. Είναι εμφανίσιμο κορίτσι, αναζητάει ένα κύριο με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας, μέχρι και 42 χρονών, βαριά μου λέει, μέχρι και 42. Δεν με νοιάζει τη δουλειά θα κάνει, αρκεί μου λέει να έχει ένα εισόδημα. Μετά να πω για το κορίτσι μου στην ψυχολόγο. Πραγματικά βλέπω τις αγγελίες και σας έχω στο μυαλό μου. Σας έχω φωτογραφίσει. Λοιπόν, είναι λογικό, δεν είναι? Ναι, είναι λογικό, πραγματικά. Λοιπόν, είναι 59 ετών, είναι ψυχολόγος. Κορίτσι μας, εντάξει, είναι μεγάλη κυρία, αλλά επειδή έτσι μικροδείχνει. Κορίτσια, η γυναίκα δεν έχει ηλικία. Το έχουμε πει τόσες φορές. Η γυναίκα δεν έχει ηλικία. Λοιπόν. Ισχύει. Λοιπόν, είναι 59 ετών, είναι ψυχολόγος με δικό της γραφείο. Κάνει και σε νοσοκομείο κάποιες συνεδρίες. Συνεργάζεται δηλαδή με ένα νοσοκομείο. Έχει πάρει διδακτορικά, έχει πάρει μεταπτυχιακά, έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα τέλος πάντων. Πολύ μορφωμένη κυρία, για να μην πω κορίτσι πάλι. Αναζητάει λοιπόν συγκεκριμένη τώρα έναν κύριο, ο οποίος να είναι εμφανίσιμος, να είναι και εκείνος μορφωμένος, να είναι οικονομικά ανεξάρτητος και να μην έχει υποχρεώσεις. Όταν λέμε υποχρεώσεις, εννοούμε μικρά παιδιά. Να πω άλλη μια τελευταία. Έχουμε 2 λεπτά ακόμα. Ωραία. Λοιπόν, δεν τα πω καλά με τα λεπτά. Λοιπόν, να πω για μια. Δεν μπορώ, χώνομαι όταν βλέπω τα λεπτά, λέω δεν προλαβαίνω. Να πω για μια κυρία 41 ετών, είναι μέτριας εμφάνισης, έχει κάποια κιλάκια παραπάνω. Εδώ να πω όσοι έχετε κιλά παραπάνω ή οτιδήποτε τέλος πάντων νομίζετε ότι μειονεκτείτε σε αυτό.
Πραγματικά έχουμε αντίστοιχα. Μπράβο, πες τα. Έχουμε αντίστοιχα κάποιους ανθρώπους. Γιατί η συγκεκριμένη τη θυμάμαι που ήρθε στο γραφείο και μου λέει η Έλενα, δυσκολευόμουν πάρα πολύ. Λέω για ποιο λόγο? Λόγω κιλών. Παιδιά, μην το σκέφτεστε αυτό το πράγμα. Εντάξει. Υπάρχουν. Νομίζετε ότι είστε οι μόνοι που έχετε κιλάκια ή ο μόνος που έχετε κιλάκια? Ναι, δεν είστε. Πολλοί κόσμος που έχει κιλάκια. Ναι. Και θέλει κάτι αντίστοιχο, κάτι ίδιο. Μην αγχώνεστε γενικά, μην κάνετε τόσες σκέψεις. Ελάτε να μιλήσουμε. Από το να σκέφτεστε τι θα γίνει, πώς θα γίνει, ελάτε να τα πούμε από κοντά, να σας τα λύσουμε όλα επί τόπου. Επί τόπου. Δεν είναι το πιο ωραίο, το πιο ωραίο είναι αυτό. Ναι, από το να σκέφτεσαι και να υποθέτεις και να λες. Μπράβο, γιατί κάνουμε υποθέσεις, όπως το είπες πολύ σωστά, τι και πώς δεν υπάρχουν. Ελάτε να τα πούμε από κοντά και πιο πολύ ξέρετε τι, να γνωριστούμε. Ναι. Να γνωριστούμε. Λοιπόν, να συνεχίσω για την κυρία εδώ. Έχει ένα φανταστικό πρόσωπο, έτσι. Μπορεί να έχει κάποια κιλάκια παραπάνω, αλλά έχει ένα φανταστικό πρόσωπο. Τέλος πάντων, λοιπόν, έχει πάρα πολύ χιούμορ, φινέτσα και αυτά. Ενδιαφέρεται για έναν άνθρωπο με σκοπό το γάμο και τη δημιουργία οικογένειας. Ας έχει, μου λέει, και αυτός κάποια παραπάνω κιλά, έτσι να ταιριάξουμε λίγο, να αισθάνομαι κι εγώ καλύτερα. Αυτά ήθελα να πω. Εγώ επίσης να πω ότι σας περιμένω πραγματικά να σας γνωρίσω από κοντά. Πολλοί μου το λέτε ότι σε βλέπουμε στην τηλεόραση. Θα χαρώ πάρα πολύ να τα πούμε και από κοντά, να σας εξηγήσω και τη διαδικασία. Να δείτε ότι δεν είναι τίποτα. Είναι μια πάρα πολύ απλή διαδικασία. Να πούμε και ότι από κοντά είμαστε καλύτεροι. Ναι. Μας το έχουν πει αυτό. Ναι, εγώ δεν είμαι τόσο παχιά όσο φαίνομαι εδώ. Όχι. Λοιπόν, το έλεγα πριν. Οκ. Λοιπόν, αυτό κάνει Δημήτρη... αντιπερισπασμού Δημήτρης για τα κιλά μου. Ναι. Σε ευχαριστώ, Δημήτρη, να είσαι καλά. Θα τα πούμε πάντα. Τέτοια κάνεις. Λοιπόν, να πω πραγματικά ότι η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Τρόμαξα. Και εγώ κάπως μου ήρθε. Δεν είναι κάτι, το κόστος, όπως σας είπα και πριν, δεν είναι κάτι τόσο τρομερό. Και εδώ είμαστε, θα τα βρούμε. Μην αγχώνεστε γι' αυτό καθόλου, θα τα πούμε μαζί. Τι άλλο, να πούμε για τις εκπομπές μας. Να τον αφήσω να πει και κάτι, γιατί το έχω πάρει μονότερμα σήμερα. Όπως και σε άλλο κόσμο, μ' αρέσει και εμένα να σας ακούω. Οπότε μπορείς, είναι ωραίο να ακούμε τη φωνή σου. Οι εκπομπές μας κάθε Κυριακή, 10 το βράδυ στο High TV, 10 το βράδυ Θεσσαλονίκης, 11 το βράδυ στο Extra Channel. Δευτέρα 11 το βράδυ στο Extra Channel, Τετάρτη 11 το βράδυ στο Extra Channel. Πέμπτη Παρασκευή έχουμε βραδινές επαναλήψεις. Σε επαρχία πανελλαδικά ξέρω ότι παίζουμε και όσο έχουν Nova Cosmote TV, μας βλέπουν από όλη την Ελλάδα. Εδώ μας βλέπουν από το εξωτερικό. Και στο YouTube. Και έχουμε και στο YouTube επίσης. Ναι, και να γίνεται και συντροματεύουμε στο YouTube και στο κανάλι μας. Και στο Facebook, στη σελίδα μας, την επαγγελματική, την επίσημη σελίδα των γραφείων μας, στο Facebook που είναι Παμπουλίδης, Σοβαρές Νοημίες, VIP Dating Club. Λοιπόν, εμείς είμαστε ανοιχτά όλο το καλοκαίρι. Όλο το καλοκαίρι. Έτσι, να το θυμάστε αυτό. Δεν κλείνουμε καθόλου. Έρχεστε, κάνετε κανονικά την εγγραφή σας και βγαίνετε και τα ραντεβού σας. Από εμάς, να έχετε ένα πανέμορφο βράδυ. Καλό βράδυ.